Η διαπληρωματική επιστημονική δραστηριότητα και την εφαρμοσμένη έρευνα στους τομείς της ανοιχτής, τοπικής και διεθνούς κοινωνίας. Το προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών είναι οργανωμένο σε ευρείες θεματικές περιοχές που αποτελούν το πολυδιάστατο κορμό της εκπαίδευσης που παρέχεται στους φοιτητές από το τμήμα. Η θεματική περιοχή Πολιτική Επικοινωνία εστιάζει στους τρόπους με τους οποίους οι σύγχρονες πολιτικές διαδικασίες διαμεσολαβούνται από τις ψηφιακές τεχνολογίες επικοινωνίας και το διαδίκτυο τόσο σε επίπεδο θεσμικής πολιτικής όσο και στο επίπεδο της κοινωνίας των πολιτών. Οι κύριες περιοχές διερεύνησης εντός της δημοσιογραφίας έχουν να κάνουν κυρίως με την ενημερωτική διάσταση των μέσων και της επικοινωνίας. Η θεωρητική διάσταση προσεγγίζει με κριτικό τρόπο ζητήματα που άπτονται των σχέσεων των μέσων, των ειδήσεων και των δημοσιογράφων με την κοινωνία, την πολιτική και τον πολιτισμό. Η θεματική περιοχή Εφαρμοσμένη Επικοινωνία διερευνά τους τρόπους λειτουργίας των μέσων μαζικής επικοινωνίας, αλλά και των συναφών οργανισμών ως οικονομικών οντοτήτων που διέπονται από συγκεκριμένους κανόνες λειτουργίας και διαχείρισης. Για πιο λευκά, για λευκότερα. Η θεματική περιοχή Τεχνολογία, Κουλτούρα και Κοινωνία εξετάζει τους τρόπους με τους οποίους η τεχνολογία και η επιστήμη διαμορφώνουν το πολιτιστικό περιβάλλον, αλλά και πώς ταυτόχρονα διαμορφώνονται από αυτό. Η αλληλεπίδραση αυτή εκτείνεται σχεδόν σε όλους τους τομείς της ανθρώπινης δραστηριότητας. Η διαχείριση πληροφορίας είναι συστηματική συλλογή, οργάνωση και επεξεργασία πληροφοριών από μια ή περισσότερες πηγές και η διανομή των πληροφοριών αυτών σε ένα ή περισσότερους αποδέχτες για την επίτευξη συγκεκριμένων στόχων. Το Τμήμα Επικοινωνίας και Σπουδών Διαδικτύου προσφέρει 2 μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών, πλήρως εναρμονισμένα με τα σύγχρονα δεδομένα και τις νέες δυνατότητες και προκλήσεις στις νέες τεχνολογίες στην εκπαίδευση, στην ενημέρωση και στον ευρύτερο τομέα της επικοινωνίας. Το μεταπτυχιακό στις νέες τεχνολογίες μάθησης και επικοινωνίας απευθύνεται σε μεταπτυχιακού επίπεδου φοιτητές, οι οποίοι ενδιαφέρονται να εντρυφήσουν σε θέματα που άπτονται του σχεδιασμού και της εφαρμογής των νέων τεχνολογιών μάθησης σε περιβάλλοντα τυπικής και μη τυπικής μάθησης. Το μεταπτυχιακό ψηφιακά μέσα και δημοσιογραφία αποσκοπεί στην κριτική εξέταση του ρόλου της δημοσιογραφίας στις σύγχρονες κοινωνίες, δίνοντας έμφαση σε θέματα σχέσεων μέσων και εξουσίας. Στο Τμήμα Επικοινωνίας και Σπουδών Διαδικτύου πραγματοποιούνται ποικίλα ερευνητικά προγράμματα σε τομείς που άπτονται των θεματικών περιοχών του προγράμματος σπουδών. Έχουμε την θεματική ενότητα της πολιτικής επικοινωνίας, όπου εκεί μπορούμε να δούμε ερευνητικές συνεργασίες και στο εξωτερικό και μέσα στο τμήμα, όπως για παράδειγμα το Coesify, το οποίο είναι το πρώτο Horizon 2020 ερευνητικό πρόγραμμα που έχει πάρει το τμήμα, με μια πολύ μεγάλη χρηματοδότηση, προσπαθώντας να μελετήσει την επίπτωση της περιφερειακής πολιτικής στην αντίληψη της ευρωπαϊκής ταυτότητας που νιώθουν οι πολίτες της Ευρώπης. Ακόμη ένα πρόγραμμα ερευνητικό, το οποίο ουσιαστικά αποτελεί και μία μέρος της ερευνητικής κοινοπραξίας Preference Matcher, είναι η οργάνωση και η διεξαγωγή ηλεκτρονικών συμβούλων ψήφου μέσω εργαλείων, μέσω των οποίων καλύπτουμε πάρα πολλές εκλογές σε πάρα πολλές χώρες. Σύνολο περίπου έχουμε καλύψει 50 εκλογές σε ολόκληρο τον κόσμο, συμπεριλαμβανομένων και της Λατινικής Αμερικής. Στη θεματική ενότητα της δημοσιογραφίας μπορούμε να δούμε μια σειρά από ερευνητικά προγράμματα επίσης, όπως για παράδειγμα τη διαδραστική πλατφόρμα We Report Cyprus, την οποία κατασκεύασε το τμήμα και καλούσε στη συμμετοχή τους πολίτες για να είναι σε αλληλεπίδραση με τους δημοσιογράφους και όλα τα νέα και τα άρθρα τα οποία αφορούσαν την επικαιρότητα. Μια άλλη ερευνητική δραστηριότητα αναφέρεται σε ένα διεθνές ερευνητικό δίκτυο με επικεφαλή στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου, που προσπαθεί να καταγράψει τις κουλτούρες δημοσιογραφίας σε παραπάνω από 80 χώρες. Ένα άλλο ερευνητικό πρόγραμμα στη θεματική περιοχή της δημοσιογραφίας είναι γνωστό ως Voices of Cyprus, που ουσιαστικά προσπαθεί να υποστηρίξει και να μελετήσει τα συμμετοχικά κοινοτικά μέσα για να προσελκύσει τη συμμετοχή των πολιτών που μένουν στην Κύπρο και οι οποίοι μπορούν να ανήκουν σε διαφορετικές εθνοτικές κοινότητες. Μπορούμε να εστιάσουμε την προσοχή μας σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα που μελετά τις επιπτώσεις των ψηφιακών τεχνολογιών στις διαδικασίες μάθησης και διδασκαλίας, χρησιμοποιώντας το τεχνολογικό εργαλείο της επαυξημένης πραγματικότητας. Στη θεματική περιοχή της διαχείρισης πληροφορίας, ένα από τα ερευνητικά επιτεύγματα αφορά το World Internet Project,
ουσιαστικά ένα ερευνητικό παγκόσμιο δίκτυο, του οποίου το τμήμα μας είναι μέλος και προσπαθεί να χαρτογραφήσει τη χρήση του διαδικτύου από τους πολίτες της Κύπρου και από τις δύο κοινότητες. Η έρευνα αυτή έχει ξεκινήσει από το 2008 και συνεχίζει να καταγράφει τις δυναμικές διαχρονικά. Η πολύπλευρη ερευνητική δραστηριότητα του τμήματός μας αντανακλά και στην ανάθεση και διοργάνωση του μεγαλύτερου διεθνούς συνεδρίου που διοργανώθηκε ποτέ στο ΤΕΠΑΚ, του συνεδρίου Early 2015, που συμμετείχαν περίπου 2.000 συνεδροί και φιλοξενήθηκαν στους χώρους του Πανεπιστημίου. Τα μαθήματα του Τμήματος Επικοινωνίας και Σπουδών Διαδικτύου πραγματοποιούνται είτε στις κοινόχρηστες αίθουσες διδασκαλίας του Πανεπιστημίου, είτε σε εξειδικευμένα εργαστήρια που ανήκουν αποκλειστικά στο τμήμα. Σε αυτά συμπεριλαμβάνονται αίθουσες με εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας, αλλά και ένας πλήρως εξοπλισμένος ραδιοφωνικός σταθμός που στεγάζει το ραδιόφωνο της κοινότητας του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου υπό τη διεύθυνση του τμήματος. Το Cat Radio λειτουργεί ως καταλύτης για την τοπική δημιουργικότητα, καθώς βοηθά να αναδειχθούν πρωτοποριακές πλατφόρμες για τον πειραματισμό νέων ιδεών και αντιλήψεων. Το ακροατήριο της πόλης της Λεμεσού αποτελεί ένα πεδίο δοκιμής εναλλακτικών προτάσεων αναφορικά με περιεχόμενο που δεν εκπέμπεται από τα δημόσια και ιδιωτικά μέσα. Τα μέλη της κοινότητας που επιθυμούν να ασχοληθούν με τα κοινά ή ακόμα να δοκιμαστούν στην αγορά εργασίας μπορούν να πειραματιστούν μέσω της σχέσης και της ανταλλαγής με το ακροατήριο του Cat Radio, το οποίο αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της πολυδιάστατης καθημερινότητας πολλών φοιτητών, ιδιαίτερα αυτών του τμήματος.